Και να ρίξουμε στο σημείο αυτό μία ματιά στην δραστηριότητα και τις επαφές των υποψήφιων βουλευτών, οι οποίοι εντείνουν τις προσπάθειές τους αφού έμεινε μία εβδομάδα μόνο για την κρίσιμη εκλογική αναμέτρηση. Το ταξίδι του Βαν του Ποταμιού στον νομό Ξάνθης μαζί με τον Γιάννη Ιατράκη αλλά και τους υπόλοιπους υποψηφίους του συνδυασμού ξεκίνησε το πρωί του Σαββάτου από τα ελληνοβουλγαρικά σύνορα και πέρασε κατεβαίνοντας από όλα τα μεγάλα χωριά της ορεινής περιοχής Εχίνο, Γλάθκη, Μίκης, Μίνθη και πολλά μικρά όπου γινόταν στάση για επαφές με τους κατοίκους στη διανομή των θέσεων του ποταμιού. Οι υποψήφοι του ποταμιού Ξάνθης συνάντησαν τοπικούς παράγοντες και κόσμο με τους οποίους συζήτησαν τα προβλήματα που αντιμετωπίζουν οι μειονοτικές περιοχές της Ξάνθης. Ακολούθησε κάδος στο μπαζάρι της Ξάνθης, στα κεντρικά καφέ της πόλης και επίσκεψη σε Κυμέρια, Γεννησέα, Άβδυρα αλλά και σε οικισμούς του Δήμου Τοπύρου. Πεποίθηση όλων των Ξανθιωτών είναι ότι το ποτάμι του Σταύρου Θεοδωράκη θα είναι τρίτο κόμμα και πανελλαδικά, πράγμα που το δίνουν και όλες οι μέχρι σήμερα δημοσκοπήσεις αλλά και τοπικά στην Ξάνθη, και ότι μία έδρα από τις 3 του νομού θα κατεληφθεί από υποψήφιο του ποταμιού Ξάνθης.